Την ίδια ώρα, μαρτυρία κατοίκου δίνει νέα διάσταση στην υπόθεση και ενισχύει την εκδοχή. Όχι μόνο ότι κάτι συνέβη στο Βαγγέλη μέσα στη σχολή, που τον οδήγησε στην απόγνωση και στο θάνατο, αλλά και ότι κάποιοι γνώριζαν τι έγινε και γι' αυτό τον έψαχναν λίγες ώρες μετά την εξαφάνισή του. Ήμασταν 11 η ώρα το βράδυ εδώ πιο πάνω σε μια καφετέρια και μπήκανε μέσα με ένα κινητό και με τη φωτογραφία του και μας ρωτάγανε αν τον είδαμε. Η απορία μας ήταν πώς ψάχνετε έναν 20 χρονών μετά από 6 ώρες που έφυγε, πώς τον θεωρείτε ότι έχει χαθεί. Αυτό τίποτα άλλο. Δεν θυμάμαι. Μας είπανε ότι είναι κριτική. Οι συμφοιτητές του 20χρονου παραδέχτηκαν ότι όντως τον αναζητούσαν, όμως δεν θέλησαν να πούν το γιατί. Γιατί βγήκατε εσείς 6 ώρες μετά και το ψάχνατε? Τότε καταλάβαμε ότι εξαφανίστηκε. Καταλάβατε ότι ήταν πολύ σοβαρό? Ότι δεν σηκώνει το τηλέφωνο του και μετά βρήκαν τα πράγματά του στο δωμάτιο και τότε άρχισαμε να ανησυχούμε. Ο Βαγγέλης δεν συνήθιζε να βγαίνει μόνος του, ούτε να αφήνει το τηλέφωνο του. Το καταλάβαμε και βγήκαμε και τον ψάγαμε. Από τη στιγμή που καταλάβαμε πως έλειπε τη σχολή. Σε κάθε